Αγαπητοί ακροατές, είμαι ο Δημήτρης Διονυσίου και στο σημερινό D2D λυμφedema podcast συζητούμε για το λυμφίδημα και πώς αντιμετωπίζεται από την πλευρά του αγκιοχειρουργού. Μαζί μας σήμερα είναι ο Θανάσης Παπαϊωάννου, αγκιοχειρουργός, συνεργάτης του Αγίου Λουκά Θεσσαλονίκης. Θάνο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, Δημήτρη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ένα μεγάλο κομμάτι, το κομμάτι της αγκιοχειρουργικής, το λυμφίδημα είναι μέρος της αγκιοχειρουργικής, είναι στο γνωστικό αντικείμενο της ειδικότητας. Πάρα πολλές ερωτήσεις προκύπτουν. Πολύ μεγάλη κουβέντα θα κάνουμε, ενδεχομένως η κουβέντα μας να μοιραστεί και να πάει και σε μια δεύτερη συνάντηση. Ο λόγος που κάνουμε τη σημερινή μας συζήτηση είναι ποιος είναι ο ρόλος της αγκιοχειρουργικής στο λυμφίδημα και τη διόγνωσή του. Το λυμφικό σύστημα, το οποίο αποτελείται από λυμφαγγεία, λυμφαδένες, συμμετέχει σε ένα μεγάλο ποσοστό, περίπου στο 5 με 10%, στη συνολική κυκλοφορία του αίματος, του πλάσματος μέσα στον οργανισμό. Συνεπώς γνωρίζουμε ότι η λέμφος είναι ένα συστατικό του αίματος και δεν μπορεί να απομονωθεί, δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τη λέμφο από το αίμα. Όλο είναι ένας οργανισμός, είναι το αρτηριακό, το φλεβικό αίμα, όλα αυτά μαζί αποτελούν το κυκλοφορικό σύστημα στον άνθρωπο. Συχνά ακόμα και υγιείς άνθρωποι αντιμετωπίζουν συμπτώματα από το φλεβικό σύστημα. Για παράδειγμα, αναφέρουν ότι έχουν βαριά πόδια, πρισμένα πόδια και ιδίως αυτό γίνεται στην ορθοστασία. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Καταρχάς υπάρχει η φλεβική ανεπάρκεια που ναι μεν νομίζουν οι ασθενείς ότι είναι πλήρως υγιείς, αλλά πάσχουν από φλεβική ανεπάρκεια η οποία ακόμα δεν έχει δώσει εμφανή σημάδια, όπως είναι η κυρσή, οι ευρυαγγείες, για να πάνε στον γιατρό και να δουν τις φλέβες τους αν είναι υγιείς ή όχι. Αλλά από εκεί και πέρα και μόνη της η ορθοστασία, όταν δηλαδή κάποιος έχει μεγάλη ακινησία για ώρες με τα πόδια κατεβασμένα είτε στατικά είτε με μικρές κινήσεις στη δουλειά του, θα εμφανίσει πάλι ένα λυμφίδημα, θα εμφανίσει ένα πρίξιμο στα πόδια, ένα αίσθημα βάρους, γιατί οι φλέβες από μόνες τους δεν έχουν κάποια κυκλοφορία, χρειάζονται πάντα την κίνηση του μυός για να μπορέσει να κυκλοφορήσει το αίμα σωστά. Οπότε όταν τα πόδια είναι στάσιμα για ώρες, έχουμε το αποτέλεσμα να υπάρχει στασιμότητα αίματος σε όλες τις φλέβες των κάτω άκρων, το οποίο θα επιφέρει μετά και ένα είδημα στα πόδια, μια κούραση, ένα αίσθημα βάρους, που για να μπορέσουν οι άνθρωποι μετά να ξεκουράσουν τα πόδια τους, θα αναγκαστούν να τα βάλουν ψηλά, θα αναγκαστούν να βάλουν κρύο νερό στα πόδια τους. Είναι οι συνήθεις τακτικές που ακολουθούν οι ασθενείς, έτσι ώστε να ανακουφιστούν και να μπορέσουν να συνεχίσουν την επόμενη μέρα ξανά με το ίδιο πρόβλημα. Σωστά, ναι. Άρα δεν είναι πάντοτε πρόβλημα υγείας, είναι και σε φυσιολογικές συνθήκες, κάτω από ορισμένες συνθήκες, έτσι πάντοτε έχουν πρισμένα πόδια. Ποιοι παράγοντες όμως μπορούν να επιβαρύνουν το φλεβικό σύστημα και πότε θα πούμε ότι οι φλέβες είναι άρρωστες, νοσούν? Κάποιες εξετάσεις ενδεχομένως θα χρειαστεί να κάνει ο αγκιοχειρουργός προφανώς, για να επιβεβαιώσει ή να αποκλείσει ότι το είδημα, για παράδειγμα, είναι φλεβικής αιτιολογίας. Το gold standard για να αποκλειστεί μια φλεβική ανεπάρκεια στα κάτω άκρα είναι το triplex φλεβών, δηλαδή ένας υπέρηχος των φλεβών των κάτω άκρων, και με αυτόν τον τρόπο μπορεί να αποκλειστεί μια ανεπάρκεια στις βαλβίδες κυρίως των επιφανειακών φλεβών. Είναι οι πρώτες οι οποίες πάσχουν και οι οποίες θα επιφέρουν μετά και το λυμφίδημα, αλλά εννοείται ότι υπάρχουν και περιπτώσεις μεταθρομβωτικού συνδρόμου, δηλαδή ασθενείς που είχαν στο παρελθόν μια εντοβάθη φλεβοθρόμβωση, οι οποίοι είναι πιο επιρρεπείς στο να έχουν λυμφίδημα, να έχουν αίσθημα βάρους και πρίξιμο στα πόδια τους σε κουραστικές μέρες. Ναι, είναι και αυτό που λέμε, ας πούμε, το λυμφίδημα, η είδημα, η φλεβική έτσι, ανεπάρκεια κυρίως έχει είδημα, το οποίο όμως όπως είναι επίσης ένα κύριο χαρακτηριστικό και του λυμφιδήματος. Μάλιστα, πολλές φορές οι ασθενείς διαβάζουν στο ίντερνετ, μορφώνονται έτσι από διάφορες πληροφορίες ή μπορεί και λανθασμένα να πάρουν την πληροφορία ότι το πρίξιμο που έχουν στα πόδια τους είναι λυμφίδημα, προσπερνάνε όλη την φυσιολογική οδό, δηλαδή έναν γενικό γιατρό ή τον παθολόγο τους ή ακόμα και τον αγκιοχειρουργό που κατά τη γνώμη μου είναι στην πρώτη γραμμή της διάγνωσης και έρχονται κατευθείαν σε εμάς αιτιόμενοι ότι έχουν λυμφίδημα. Γνωρίζοντας ότι το λυμφίδημα δεν είναι η πρώτη αιτία που δημιουργεί ένα είδημα, τι θα έπρεπε εμείς να εξηγήσουμε, πώς πρέπει να πούμε στους ασθενείς ότι πρέπει να προηγηθεί ο αγκιοχειρουργός? Κοιτάξτε, η σωστή σειρά είναι να
ακολουθεί πρώτα να γίνει οτιδήποτε να γίνει μετά από ένα τρίπλεξ φλεβών. Δηλαδή η αντιχειρουργική εκτίμηση είναι το α και το ω στη διάγνωση του λεμφιδήματος, έτσι ώστε να αποκλειστεί οποιαδήποτε φλεβική ανεπάρκεια στα κάτω άκρα. Είναι η κύρια αιτία και αν αποκλειστεί αυτή, μετά ψάχνουμε και όλα τα υπόλοιπα ως αιτία του λεμφιδήματος. Σαν εξέταση είναι εύκολη, έτσι, το τρίπλεξ δεν είναι κάτι... Το τρίπλεξ είναι κάτι απλό, το οποίο γίνεται και στο ιατρείο. Είναι μερικών λεπτών εξέταση. Ο ασθενής είναι όρθιος, γίνεται εξέταση των επιφανειακών φλεβών σε πρώτη φάση και μετά και των ετωβάθη. Και... Είναι σαν ένα υπέρηχο, έτσι να πούμε ότι... Είναι υπέρηχος, είναι ένας υπέρηχος. Δηλαδή το τρίπλεξ δεν είναι κάτι το διαφορετικό. Πολλοί νομίζουν ότι είναι και κάτι το θεραπευτικό. Αλλά είναι απλά μια διαγνωστική μέθοδος, ένας υπέρηχος, όπως κάνουμε έναν υπέρηχο κοιλίας, αντίστοιχα υπάρχει και υπέρηχος στα αγκία των κάτω άκρων. Άρα με το τρίπλεξ μπορούμε να βάλουμε τη διάγνωση ενός αγκιακού προβλήματος ή μάλλον καλύτερα μιας φλεβικής ανεπάρκειας, ας το πω, ή να αποκλείσουμε εφόσον υπάρχει πρόβλημα σε αυτό εδώ. Έτσι. Ακριβώς. Και συγχρόνως, κάνοντας τρίπλεξ, μπορούμε να δούμε όντως αν το κάτω άκρο πάσχει από λεμφίδημα, γιατί το λεμφίδημα φαίνεται και στον υπέρηχο ξεκάθαρα. Ναι. Υπάρχουν όμως και καταστάσεις όπου οι ασθενείς με φλεβική ανεπάρκεια, ειδικά αυτοί οι ασθενείς που έχουν αυξημένο σωματικό βάρος και εμφανίζουν έτσι στάση της λέμφου, έχουν έντονα περξίματα και εμφανίζουν και χρόνια έλκη, έτσι, πληγές, ανοιχτές πληγές που μπορεί να είναι για μήνες ή και για χρόνια με μερικές καταστάσεις που ορορούν, δηλαδή τρέχουν υγρά τα οποία είναι και μολυσμένα. Αυτοί οι ασθενείς πώς πρέπει να αντιμετωπίζονται? Σε πολύ προχωρημένες καταστάσεις, δηλαδή με μεγάλα έλκη, μεγάλη επιμόλυση, είναι καλό αυτοί οι ασθενείς να εισαχθούν και σε κάποια κλινική για κάποιες μέρες, έτσι ώστε να γίνει σωστή φροντίδα τόσο των ολικών, ώστε να έχουμε μια βελτίωση της κλινικής εικόνας, αλλά συγχρόνως να δοθεί και κάποια αντιβίωση με βάση μια καλλιέργεια που θα γίνει πρώτα στα έλκη, η οποία αντιβίωση είναι καλό να δοθεί για κάποιες μέρες εδοφλεβίως, έτσι ώστε να έχουμε γρηγορότερο αποτέλεσμα. Ναι. Εννοείται ότι πρέπει να γίνει συγχρόνως και ένας έλεγχος της αιμάτωσης των κάτω άκρων, πριν ξεκινήσουμε με οποιαδήποτε συντηρητική θεραπεία συμπίεσης, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι το έλκος το οποίο εμφανίζεται είναι καθαρά και μόνο θέμα λεμφιδήματος ή φλεβικής τάσης και όχι και μεικτό έλκος, δηλαδή και αρτηριακού προβλήματος. Ναι. Αν αποκλειστεί το αρτηριακό πρόβλημα, που είναι και το πιο σημαντικό και επικίνδυνο για το κάτω άκρο, όλα τα υπόλοιπα μπορούν να αντιμετωπιστούν και συντηρητικά, δηλαδή με σωστή περίδεση, φροντίδα της πληγής και αντιβιωτική θεραπεία όπου χρειάζεται. Ναι. Βεβαίως, άμα είναι μια φλεβική ανεπάρκεια, ας το πω, σοβαρή ή με μεγάλη απόφραξη, με μεγάλο πρόβλημα στις βαλβίδες, θα ήταν σωστό να πω, τότε ενδεχομένως να χρειαστεί διαφορετική θεραπεία. Εννοείται ότι μπαίνουμε και σε διαδικασία αντιμετώπισης φλεβικής ανεπάρκειας όπου χρειάζεται, αλλά τις περισσότερες φορές δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται ψυχρό. Μπορούμε να περιμένουμε να γίνει αυτό σε δεύτερο χρόνο όταν φύγει η επιμόλυνση, έτσι ώστε να είμαστε και πιο ασφαλείς στο θέμα της επούλωσης των πληγών του χειρουργείου, αλλά συγχρόνως και με την περίδεση και μόνο η φλεβική ανεπάρκεια αντιμετωπίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό, τουλάχιστον στο σημείο που θέλουμε εμείς να αντιμετωπίσουμε τη φλεβική ανεπάρκεια, όπως είναι συνήθως οι κνήμες, δηλαδή το χαμηλό σημείο του ποδιού, εκεί που εμφανίζονται και τα περισσότερα έλκη. Okay. Πώς αυτά τα συντηρητικά μέτρα δρούν πάνω στο φλεβικό σύστημα? Δηλαδή στα συντηρητικά μέτρα να πούμε ότι είναι οι περιδέσεις. Είναι τα ελαστικά ενδύματα και μάλιστα τα ελαστικά ενδύματα έχουν και κάποιες διαβαθμίσεις που πολλές φορές λέμε κλάση 1, κλάση 2 ή μερικές φορές τα χαρακτηρίζουμε με μια άλλη κλίμακα πίεσης, τα DEN, τα μιλιμέτρη στήρηση υδραργύρου και μετά λίγο πιο πέρα έχουμε και τις πνευματικές μπότες, αυτές που φουσκώνουν κάποιες έτσι τα φοράνε ασθενείς για μισή ώρα, μία ώρα όταν είναι στο σπίτι τους. Αυτά πώς μπορούν τα συντηρητικά μέτρα να βελτιώσουν το κομμάτι, ας πούμε, της φλεβικής ανεπάρκειας? Δεν είναι θεραπευτικά μέτρα, είναι όμως μέτρα συντήρησης. Δηλαδή, ένας που πάσχει από φλεβική ανεπάρκεια των επιφανειακών φλεβών, αν δεν μπει στη διαδικασία της χειρουργικής αφαίρεσης ή της όποιας άλλης αντιμετώπισης, όπως ενδαυλικές μεθόδους των φλεβών αυτών, δεν υπάρχει θεραπεία πλήρης της φλεβικής του ανεπάρκειας. Απ' την άλλη, φορώντας μια ελαστική κάλτσα κλάσης 1, κλάσης 2 ή δένοντας το πόδι του σε περίπτωση που υπάρχει πληγή
ή κάνοντας και θεραπείες με πνευματικές μπότες, βλέπει μια βελτίωση σε ό,τι έχει να κάνει με τα συμπτώματα της φλεβικής ανεπάρκειας, που είναι το λεμφίδημα, το αίσθημα βάρους, ο κάψος, η κούραση στα πόδια του. Όλα αυτά θα βελτιωθούν φορώντας κάλτσες στην καθημερινότητα. Αλλά δεν είναι η θεραπεία, το τονίζω αυτό, είναι η συντήρηση του προβλήματος. Δεν αφήνουν το πρόβλημα να χειροτερέψει και συγχρόνως έχουν μια καλυτέρευση στην καθημερινότητά τους. Μάλιστα. Θεραπεία θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το χειρουργείο, έτσι. Ακριβώς. Και τι ακριβώς χειρουργία κάνουμε, πότε πρέπει να προχωρήσουμε σε ένα χειρουργείο για να διορθώσουμε τη φλεβική ανεπάρκεια? Κοίταξε, υπάρχουν δύο μέθοδοι χειρουργείου, δηλαδή χειρουργικής αντιμετώπισης φλεβικής ανεπάρκειας. Όπως είπα, αντιμετώπιση θεωρείται η αντιμετώπιση των επιφανειακών φλεβών των κάτω άκρων, που είναι η μείζων και η έλασος αφηνής φλέβα. Είναι οι δύο μεγάλες επιφανειακές φλέβες, οι οποίες είναι συνήθως αυτές που πάσχουν στο πόδι, δίνουν τους κυρσούς και μετά και όλα τα συμπτώματα της φλεβικής ανεπάρκειας. Αυτές οι δύο φλέβες, όταν είναι σε αρχόμενο στάδιο, μπορούν να θεραπευθούν και με τις ενδαυλικές μεθόδους, αυτές που συνήθως ζητάει ο κόσμος, δηλαδή το laser ή το ablation με τις ραδιοσυχνότητες. Είναι δύο διαφορετικές μορφές καθετήρα, αλλά η μέθοδος είναι ακριβώς η ίδια, στην οποία καίμε ουσιαστικά τις φλέβες μέσα στο πόδι με θερμότητα, και με αυτόν τον τρόπο οι φλέβες αυτές κλείνουν, παραμένουν μέσα στο πόδι, αλλά δημιουργείται η νόδη ιστός και έτσι σταματάει το πρόβλημα. Και επίσης υπάρχει η κλασική μέθοδος της αφηνεκτομής, δηλαδή γίνονται μικρές τομές στο πόδι και αφαιρείται πλήρως η φλέβα καθώς και όλα της τα κλαδιά. Η σαφηνεκτομή είναι πιο κλασική μέθοδος, πιο κλασικό σαν χειρουργείο, με μια παλαιότητα άνω των 100 ετών σαν μέθοδος. Απ' την άλλη όμως είναι και πιο ριζική σαν αντιμετώπιση. Δηλαδή έχουμε καλύτερα αποτελέσματα σε βάθος χρόνου. Γι' αυτό και το συνιστώ προσωπικά περισσότερο σε νέους ασθενείς, έτσι ώστε να μην έχουμε γρήγορα συμπτώματα επανεμφάνισης του προβλήματος μετά από μία δεκαετία. Μάλιστα, ναι. Είναι σίγουρα πιο δύσκολη σε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα της αποθεραπείας. Οι ενδαυλικές μέθοδοι είναι πολύ πιο εύκολες για τον ασθενή σε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα της αποθεραπείας, αλλά έχουν μεγαλύτερο ρίσκο επανεμφάνισης του προβλήματος στο μέλλον. Μάλιστα. Θάνο, ήδη η κουβέντα μας έχει γίνει μεγάλη και έχω πάρα πολλές ερωτήσεις ακόμα. Θα πρότεινα εδώ να ολοκληρώσουμε το πρώτο μας μέρος, να ευχαριστήσουμε τον Θάνο Παπαϊωάννου που ήμασταν έτσι μαζί και κάναμε το πρώτο κομμάτι με αρκετές ενδιαφέρουσες ερωτήσεις και απαντήσεις που αφορούσαν κυρίως το κομμάτι της φλεβικής ανεπάρκειας, το οποίο είναι και ένα μείζον θέμα που πολλές φορές και ασθενείς τον μπερδεύουν με το κομμάτι του λεμφιδήματος, και να δώσουμε ένα ραντεβού για ένα δεύτερο μέρος συνέντευξης με περισσότερες ερωτήσεις. Θάνο, σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη.